Θα συνεχίσουμε τη σειρά των μαθημάτων μας «Επιστήμη κυβερνήσεως. Αρχές επιστήμης κυβερνήσεως μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού». Θα διαβάσουμε τη σελίδα 787 από το βιβλίο του Δανιήλ, το τρίτο κεφάλαιο. Σελίδες 787, γάμα κεφάλαιο, τρία κεφάλαιο από το βιβλίο του Δανιήλ. Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς έκαμε εικόνα χρυσή, το ύψος αυτής 60 πηχών και το πλάτος αυτής 6 πηχών, και έστησε αυτήν εν την πιετιάδα Δουρά, εν την επαρχία της Βαβυλώνος. Και απέστειλε Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς στη σύναξη να συνάξει τους ατράπας, τους διοικητάς, το πάρχα, τους κριτάς, τους θησαυροφύλακας, τους συμβούλους, τους νομοδασκάλους και πάντα στους άρχοντας των επαρχιών, για να έλθωσι εις τα εγγένεια της εικόνας την οποία έστησε Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς, και εις ατράπη διοικητέκη το πάρχε, οι κριτέοι, οι θησαυροφύλακες, σύμβουλοι, νομοδιδάσκαλοι και πάντες οι άρχοντες των επαρχιών συνήχθησαν εις τα εγγένεια της εικόνας την οποία έστησε Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς, και εστάθησαν έμπροσθεν της εικόνας την οποία έστησε ο Ναβουχοδονόσορο. Και κήρυξ, ευώα, μεγαλοφόνος, εις εσάς προστάτετε λαοί, έθνη και γλώσσε, καθήν ώρα να ακούσετε τον ήχον της σάλπιγκος, σύργος και κιθάρας, της αμβίκης, του ψαλτηρίου, της συμφωνίας και παντός είδους μουσικής, πεσόντες, προσκυνήσατε την εικόνα τη χρυσή την οποία έστησε Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς, και ως της δεν πέσει να προσκυνήσει την αυτήν ώραν, θέλει ρυφθεί στο μέσον της καμίνου του πυρός και ομένης. Δια τότε ότε ήκουσαν πάντες οι λαοί των ήχων της σάλπιγκος, της σύργος, της κιθάρας, της αμβίκης, του ψαλτηρίου και παντός είδους μουσικής, πίπτοντες πάντες οι λαοί, τα έθνη και οι γλώσσες, προς εκείνου την εικόνα τη χρυσή, την οποία έστησε ο Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς. Οι Χαλδαίοι δε την έσ προσήλθον τότε και διέβαλον τους Ιουδαίους, και είπον λέγοντες προς το βασιλέα, Ναβουχοδονόσορο βασιλεύς ζήτη στον αιώνα. Συ βασιλεύ εξέδωκας πρόσταγμα, πας άνθρωπος ως της ακούσει τον ήχον της σάλπιγκος, σύριγκος, της κιθάρας, της αμβίγης, του ψαλτηρίου και της συμφωνίας και παντός είδους μουσικής να πέσει να προσκυνήσει την εικόνα την χρυσή, και ως της δεν πέσει και προσκυνήσει να ρυφθεί στο μέσον της καμίνου του πυρός σκιωμένης. Είναι άνδρες την αίσθηση Ιουδαίοι, τους οποίους κατέστησα επί των υποθέσεις της επαρχίας Βαβυλώνος, σε δράχο μισάρχιο αυτενεγώ, ούτε οι άνθρωποι βασιλεύ δεν σε εσεβάστησαν, τους θεούς σου δεν λατρεύουσι και την εικόνα τη χρυσή την οποία έστησας δεν προσκυνούσιν. Τότε ο Ναβουχοδονόσορ με τα θυμού και οργής προσέταξε να φέρωσιν το Σεδράχ, Μισάρχ και Αβδενεγώ και έφεραν τους ανθρώπους τούτους ενώπιον του βασιλέως και αποκριθείς ο Ναβουχοδονόσορ είπε προς αυτούς το όντι Σεδράχ, Μισάρχ και Αβδενεγώ τους θεούς μου δεν λατρεύετε και την εικόνα τη χρυσή την οποία έστησα δεν προσκυνείτε. Τώρα λοιπόν εάν είστε έτοιμοι, οπότε να ακούσετε τον ήχον της σάλπιγκος, σύριγκος, κιθάρας, της αμβίκης, του ψαλτηρίου και της συμφωνίας και παντός είδους μουσικής, να πέσετε και να προσκυνήσετε την εικόνα την οποία έκαμα. Καλώς, εάν όμως δεν προσκυνήσετε, θέλετε ρυφθεί την αυτήν ώραν στο μέσον της καμίνου του πυρός σκιωμένης, και τις είναι εκείνος ο Θεός, ως της θέλει σας ελευθερώσει εκ των χειρών μου. Απεκρίθησαν ο Σιδράχου Μισάχ και ο Αβδενεγώ και είπον προς τον βασιλέα Ναβουχοδονόσορ, «Εμείς δεν έχουμε χρίαν να σε αποκριθόμεν περί του πράγματος τούτου. Εάν είναι ούτως, ο Θεός ημών τον οποίον εμείς λατρεύουμε είναι δυνατός να μας ελευθερώσει εκ της καμίνου του πυρός της σκιωμένης και εκ της χειρός σου βασιλεύ θέλει μας ελευθερώσει. Αλλά αν όχι, ας είναι γνωστόν εισέ βασιλεύ ότι τους θεούς σου δεν λατρεύομεν και την εικόνα την χρυσή την οποία έστησας δεν προσκυνούμεν». Τότε Ναβουχοδονόσορ επλήστη θυμού και η όψη του προσώπου αυτού ελιώθηκα του Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ και λαλίσας προσέταξε να εκάψωσει την κάμινον επταπλασίως μάλλον παρά όσον εφαίνε το καιωμένη, και προσέταξε τους δυνατότερους άνδρας του στρατεύματος αυτού να δέσωσει το Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ και να ρίψωσει αυτούς εις την κάμινον του πυρός την καιωμένη. Τότε οι άνδρες εκείνοι εδέθησαν μετά των σαλβαρίων αυτών, των τιαρών αυτών και των περικμηνίβοδων αυτών και των άλλων ενδυμάτων αυτών και ρίφθησαν εις το μέσον της καμίνου του πυρός της καιωμένης. Επειδή δε η προσταγή του βασιλέως το κατεπήγουσα και κάμινος εξεκάφθη εις υπερβολή, η φλόξη του πυρός εθανάτωσε τους ανθρώπους εκείνους, ήτινε σε σήκωσαν το Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ.
ούτε δε οι τρεις άνδρες, ο συντράχος Μισάχ και Αβδενεγώ, έπεσαν δεδεμένοι στο μέσον της καμίνου του πυρός σκιωμένης. Ο δε Ναβουχοδονόσορ ο βασιλεύς εξεπλάγει και σηκωθείς με τα σπουδής ελάλησε και είπε προς τους μεγιστάνας αυτού, «Δεν ερήψαμεν τρεις άνδρας δεδεμένους στο μέσον του πυρός?» Δε απεκρίθησαν και είπαν προς τον βασιλέα, «Αληθώς κύριε βασιλεύ». Και αποκριθείς είπε, «Ιδού εγώ βλέπω τέσσερας άνδρας λελειμμένους, περιπατούντας εν μέσω του πυρός, και βλάβει δεν είναι εις αυτούς, και όψη του τετάρτου νομία με Υιόν Θεού». Τότε πλησιάσα στον Ναβουχοδονόσορ στο στόμα της καμίνου του πυρός σκιωμένης, ελάλησε και είπε, «Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ, δούλοι του Θεού του υψίστου, εξέλθετε και έλθετε». Τότε ο Σεδράχ, ο Μισάχ και ο Αβδενεγώ εξήλθαν εκ μέσου του πυρός, και συναχθέντες στα τράπεδι κητέκοι το πάρχε και οι μεγιστάνες του βασιλέως είδον τους άνδρας τούτους ότι επί των σωμάτων αυτών το πυρ δεν ίσχυσεν και θρίξη κεφαλής αυτών δεν εκάει και τα σαλβάρια αυτών δεν παρήλαξαν ουδέως μη πυρός επέρασεν από αυτούς. Τότε ελάλησε ο Ναβουχοδονόσορ και είπε, «Ευλογητός ο Θεός του Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ, ώστις απέστειλε τον άγγελον αυτού και ελευθέρωσε τους δούλους αυτού, οι τινες εσάλπισαν επ' αυτών και παρήκουσαν τον λόγο του βασιλέως και παρέδωκαν τα σώματα αυτών, για να μη λατρεύσωση μηδένα προσκυνήσωσιν άλλων θεών εκτός του Θεού τούτων. Δια τούτο εκδίδω πρόσταγμα, ότι πας λαός, έθνος και γλώσσα, είδης λαλείς κακόν αντίον του Θεού του Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ, θέλει καταμελιστεί και εκεί αυτόν θέλουν συγγενικοπρόνες, διότι άλλος Θεός δεν είναι δυνάμενος να ελευθερώσει ούτως». Τότε βασιλεύς προεβίβασε το Σεδράχ, Μισάχ και Αβδενεγώ εις την επαρχία της Βαβυλώνος. Αμήν. Λίγο καιρό πριν, ο Ναβουχοδονόσορ είχε δει ένα ενύπνιο φοβερό, το οποίο όταν ξύπνησε, αφού εταράχθη πολύ, το ξέχασε. Και ήταν τόση μεγάλη ταραχή και η επιθυμία του να θυμηθεί το ενύπνιο και να λάβει την ερμηνεία του ενυπνίου, που εξέδωσε μια διαταγή τρομακτική, ότι εάν η σοφή και η επαειδή και οι σύμβουλοι του δεν του περιγράψουν ακριβώς το ενύπνιο που είδε και την ερμηνεία, τότε όλους έναν έναν θα τους σκοτώνει. Και ανάμεσα στους συμβούλους του ήταν και ο Δανίηλ, ένας άνθρωπος πραγματικά πιστός από το Θεό, που το κύριο χαρακτηριστικό του από μικρό παιδί ήταν, δεν ήθελε να μολυνθεί από τίποτα που είναι αντίθετο με το Λόγο του Θεού. Και επειδή του προσφέρανε από των εδεσμάτων του βασιλέως να τρώγει μαζί και με τους υπάλληπους που είχαν φέρει εχμαλώτους νέα παιδιά για να τους εκπαιδεύσουν σε σύμβουλους του βασιλιά, αποφάσισε και ζήτησε να μην ξαναφάει από τα υπέροχα αυτά φαγητά και ποτά του βασιλιά και προτίμησε τα όσπρια, βρήκε χάρη από το Θεό και του δίνανε μόνο όσπρια και σε αυτόν και στους τρεις συντρόφους του, αδελφούς του, τον Σεδράχ, τον Μισάχ και τον Αβδενεγώ, με αποτέλεσμα βρήκε χάρη από το Θεό και του εδόθη σοφία περισσότερη παρά πάντα στους ανθρώπους μέσα στο βασίλειο. Και αυτό, αδερφοί αγαπητοί, είναι κάτι που δεν ίσχυσε μόνο στον Δανίηλ, αλλά ισχύει πάντοτε. Όποιος πραγματικά φοβάται το Θεό με φόβο Άγιο και ακόμη περισσότερο ευλαβείται το όνομα του Κυρίου με ιδιαίτερη φροντίδα και προσοχή στο Λόγο του Θεού να μην τον παραβεί, το πρώτο πράγμα που κάνει ο Θεός αυτόν είναι του χαρίζει σοφία ιδιαίτερη, καθώς αρχή σοφίας είναι φόβος Κυρίου. Αλλά και στη συνέχεια, όταν είδε αυτό το ενύπνιο και ενώ επρόκειτο να τον θανατώσει, να τους θανατώσει όλους τους σοφούς και το Δανίηλ, ο Δανίηλ είπε, «Μη βιάζεσαι βασιλιά, γιατί εγώ έχω έναν Κύριο Θεό ο οποίος μπορεί να μου φανερώσει και το ενύπνιό σου και την ερμηνεία του». Και πράγματι, πήρε και πάλι τους αδελφούς του, προσευχηθήκανε και ο Θεός του φανέρωσε και το ενύπνιο και την ερμηνεία,
ώστε ο Ναβουχοδονόσορ έβγαλε μία διαταγή και ένα διάγγελμα φοβερό. Αυτός ο πανίσχυρος άνθρωπος, επαληθείας ο Θεός του Δανιήλ, είναι ο αληθινός Θεός, και τον υπερήψωσε το Δανιήλ, και ο Δανιήλ ζήτησε και για τους τρεις αδελφούς του να τους τοποθετήσει τις υποθέσεις της Βαβυλώνος. Αλλά η δοκιμασία δεν είναι μόνο για το Δανιήλ, την ίδια δοκιμασία θα περάσουν, αντίστοιχη δοκιμασία, και οι τρεις θα έρθουν και οι τρεις σε απόγνωση, σε απελπισία, και αυτή είναι μια μεγάλη δοκιμασία που επιτρέπει ο Θεός, που φέρνει ο Θεός στη ζωή των τριών. Πρώτον, για να δοξαστεί το όνομα του Θεού, και δεύτερον, για να ευλογηθούν και οι τρεις αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί διάλεξε ο Θεός αυτούς τους ανθρώπους να τους περάσει από τέτοια δοκιμασία? Και το ρωτάω αυτό γιατί ο Θεός λέει μέσα στο Λόγο Του, μας βεβαιώνει ότι ποτέ δεν φέρνει ο Θεός και φορτώνει βάρος μεγαλύτερο από αυτό που αντέχει ο κάθε ένας άνθρωπος. Άρα, για να φέρει αυτή τη μεγάλη δοκιμασία σε αυτούς τους ανθρώπους, τους τρεις νέους, ο Θεός, σημαίνει ότι είχαν ένα ωραίο χαρακτηριστικό αντοχής σε οποιασδήποτε δυσκολίες και δοκιμασίες θα επέτρεπε ή θα έφερνε ο Θεός. Και αυτοί οι άνθρωποι είχαν ένα ωραίο χαρακτηριστικό, αδερφοί. Ήτανε πιστοί. Ήταν βέβαιοι ότι ο Θεός τους είναι Θεός αγάπης. Είναι Θεός δυνάμεος και είναι Θεός πάνσοφος. Και ό,τι κάνει και ό,τι επιτρέπει στη ζωή, το επιτρέπει για τη δόξα Του και για την ωφέλεια των ανθρώπων. Αυτό είναι ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, που όταν ο Θεός δει αυτό το χαρακτηριστικό σε έναν άνθρωπο, ξέρει ότι, γιατί είναι αυτός που γνωρίζει καρδίες και νεφρούς, ξέρει ότι πάρα πολύ εύκολα ο Θεός μπορεί να τους φορτώσει φορτίο και οι άνθρωποι να αντέξουν. Δεν είναι εύκολο το φορτίο, ιδιαίτερα την περίοδο που ο Θεός το φέρνει. Είναι δύσκολο. Και μάλιστα γίνεται πιο δύσκολο γιατί ο άνθρωπος δεν ξέρει τι θα κάνει ο Θεός και στηρίζεται μόνο στο ότι ελπίζει τι θα κάνει ο Θεός. Ελπίζει. Ελπίζει ότι ο Θεός που πιστεύει, που εμπιστεύεται και μπορεί και θέλει και ξέρει και θα ενεργήσει. Ιδιαίτεροι άνθρωποι με αυτά τα χαρακτηριστικά. Ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Ένας άνθρωπος που έχει δύναμη ώστε να τον εμπιστευτεί ο Θεός. Και ξέρετε, αδελφοί αγαπητοί, όλοι μας μπορούμε να το ζητήσουμε αυτό. Αλλά εάν το ζητήσουμε, να ξέρουμε ότι κάποια στιγμή θα χρειαστεί να φανερώσουμε ενώπιον του Θεού τη δύναμή μας. Δεν είναι να μας δώσει χαρίσματα ή δύναμη ο Θεός για να τα έχουμε. Ο Θεός μας δίνει χαρίσματα και δύναμη για να δοξαστεί, για να δοξάζεται. Και ήρθε η στιγμή. Στην επαρχία της Βαβυλώνος οι τρεις παιδες, στην επαρχία της Βαβυλώνος και ο Ναβουχοδονόσορ, ο οποίος φτιάχνει μια τεράστια εικόνα, περίπου 20 μέτρα ύψος και 2 μέτρα πλάτος. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το σημαντικότερο είναι ότι εκδίδει διαταγή, και ποιος μπορεί να αμφισβητήσει τη διαταγή του Ναβουχοδονόσορα? Ποιος άνθρωπος της βασιλείας του μπορεί? Ό,τι θέλει κάνει. Έχει απεριόριστη εξουσία και δύναμη. Ό,τι θέλει κάνει. Ποιος μπορεί να αμφισβητήσει την εξουσία και τη δύναμή του ή
να μην κάνει αυτά που θέλει αυτός. Και βγάζει διάταγμα ότι όταν θα δώσω εγώ το σύνθημα με διάφορους τρόπους, με σάλπιγγα, με οποιαδήποτε ήχος μουσικής, όλοι σας θα πέσετε και θα προσκυνήσετε την εικόνα του δικού μου Θεού. Χωρίς καμία αμφισβήτηση, χωρίς κανέναν δισταγμό, χωρίς κανένα φόβο, όλοι αυτοί που λατρεύουν ψεύτικους θεούς είναι εύκολο να προσκυνήσουν άλλο έναν. Εκεί φαίνεται, αδερφοί αγαπητοί, και η δύναμη του Θεού και η δύναμη του ανθρώπου. Εκεί φαίνεται η αλήθεια, αλλά εκεί φαίνεται και η αγάπη. Η αλήθεια στο Λόγο του Θεού και η αγάπη στον ίδιο το Θεό και στο Λόγο Του. Εκεί φαίνεται. Μαζεύτηκαν, εδόθη το σύνθημα και όλοι προσκύνησαν. Έτσι είναι ο κόσμος, αυτός είναι ο κόσμος. Ο κόσμος δεν διστάζει να προσκυνήσει οποιονδήποτε άνθρωπο και οποιοδήποτε Θεό. Δεν διστάζει να προσκυνήσει. Το κακό είναι να διστάσει να προσκυνήσει αυτός που έχει γνωρίσει τον αληθινό Θεό. Γιατί σε αυτόν είναι αμαρτία. Αλλά ο Θεός δεν επιτρέπει συνήθως στους αδύνατους αυτές τις δοκιμασίες. Περιμένει πρώτα να ενδυναμωθούν και ύστερα να ενεργήσουν. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σοβαρό αυτή η περίοδος που ο Θεός δοκιμάζει τους ανθρώπους. Πάρα πολύ σοβαρό. Είναι μια περίοδος που ο άνθρωπος πρέπει να πάρει αποφάσεις. Αποφάσεις που θα έχουν συνέπειες στην επόμενη περίοδο της ζωής του. Για όλη του τη ζωή. Και η απόφαση είναι η απόφαση πίστης, η απόφαση απιστίας. Δύσκολο. Δύσκολο, αλλά όμορφο. Τώρα θα φανεί τι έργο έχει κάνει ο Θεός στη ζωή του ανθρώπου, αλλά ακόμη θα φανεί και τι φιλοξενεί πια η καρδιά του ανθρώπου. Γιατί δεν μπορείς να κρυφτείς. Ο άνθρωπος του Θεού δεν μπορεί να κρυφτεί. Δηλαδή θα μπορούσαν να κάτσουν σπίτι τους και να μην προσκυνήσουν. Δεν μπορούν να κρυφτούν. Και δεν μπορούν να κρυφτούν γιατί υπάρχει ο κατήγορος ημών, ο οποίος κατηγορεί τους αδελφούς ημών ημέρα και νύχτα. Υπάρχει ο μαρτυριάρης της αμαρτίας σου ή της πίστης σου. Γι' αυτό, αδελφοί αγαπητοί, το σημαντικότερο που πρέπει να κάνει ο χριστιανός είναι να πάρει στερεά απόφαση για οτιδήποτε πιστεύει και λατρεύει. Δεν μπορείς να κρύβεσαι για πάντα. Στην αρχή το καιρό της οδυναμίας μπορεί να επιτρέπει ο Θεός, να εμποδίζει ο Θεός τον διάβολο. Αλλά θα πρέπει όλοι μας να δοκιμαστούμε ανάλογα με τη δύναμη του καθενός σε αυτή τη δοκιμασία της πίστεως, στον πειρασμό που έρχεται ο πειράζων να πειράξει τον άνθρωπο. Αυτοί οι τρεις λοιπόν πήραν καλή απόφαση. Δεν θα προσκυνήσουμε την εικόνα του. Αυτό όμως έχει συνέπειες, σοβαρές συνέπειες. Βρέθηκαν τα παιδιά του εχθρού της ψυχής μας και πήγαν στον Αβγουδονόσορα με μεγάλη χαρά κακίας και τον πληροφόρησαν για την παρακοή τους στο διάταγμά του. Ήταν αδύνατον να μην μαθευτεί. Ήταν αδύνατον να κρυφτεί.
Άλλωστε ο Κύριος μας το επιβεβαιώνει αυτό λέγοντας δεν υπάρχει τίποτα κρυφό κάτω από τον ήλιο. Δεν υπάρχει. Εκτός και αν αποφασίσει ο Θεός να καλύψει, να κρύψει με το ένδυμα του αγιασμού του και της σωτηρίας του τις αμαρτίες μας. Μόνο ο Θεός μπορεί. Αν ο Θεός κρύψει ή τις πάρει και τις πετάξει στα βάθη των θαλασσών, αμαρτίες δεν υπάρχουν. Αλλά η οποιαδήποτε αμαρτία δεν μπορεί να κρυφτεί και θα αποκαλυφθεί στη χειρότερη στιγμή και στον χειρότερο άνθρωπο. Γιατί ο διάβολος είναι παμπώνυρος. Παμπώνυρος είναι. Δεν μπορεί να κάνει ζημιά μικρή, θα κάνει τη μεγαλύτερη δυνατόν που μπορεί να σκεφτεί αυτός ο πανούργος. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό, αγαπημένα μου αδέλφια, η απόφαση που έχουμε πάρει να είναι στερεή και αμετακίνητη. Πάρα πολύ σοβαρό. Γι' αυτό και ο Ναβουχοδόνοσορ όταν τ' άκουσε τους φώναξε. Τους ήξερε, γιατί είχε γνωρίσει τον Δανιήλ και τους ήξερε πολύ καλά ποιοι είναι. Ήξερε ότι είναι μαζί με τον Δανιήλ, αλλά δεν μπορούσε να φανταστεί ότι υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να παρακούσει την εντολή του για οποιοδήποτε λόγο. Και αν ο Ναβουχοδονόσορ θεωρεί μέγιστη αμαρτία προς αυτόν την παρακοή στην εντολή του, πόσο μάλλον ο Θεός, αδερφοί αγαπητοί, ή εμείς να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι η παρακοή στη δική του εντολή, στου Θεού την εντολή. Τώρα λοιπόν αυτοί οι τρεις βρίσκονται ανάμεσα σε δύο εντολές. Στην εντολή του Θεού, Κύριον το Θεό σου θα λατρεύσεις και μόνο Αυτόν θα προσκυνήσεις. Κύριον το Θεό σου θα προσκυνήσεις και μόνο Αυτόν θα λατρεύσεις. Και στην εντολή του Ναβουχοδονόσορα θα προσκυνήσεις και θα λατρεύσεις το δικό μου Θεό. Πολύ σοβαρό πρόβλημα. Δύο ισχυρές δυνάμεις. Η δύναμη του ουρανού και η δύναμη του κόσμου. Ο αιώνιος Θεός και ο άρχοντας του κόσμου. Και αυτό το δίλημα δεν είναι πρωτοφανές, είναι σύνηθες. Το να παρακούσεις την εντολή ενός μικρού και ασήμαντου ανθρώπου δεν είναι προσθάνατον, όταν δεν έχει εξουσία να σου κάνει τίποτα. Αλλά το να ακούσει την εντολή του Ναβουχοδονόσορα που έχει εξουσία και μάλιστα προδιαγεγραμμένη, όποιος δεν προσκυνήσει θα ρίπτεται στην κάμινο του πυρός την καιωμένη, προδιαγεγραμμένη τιμωρία. Δεν είναι απλό. Τώρα ο Θεός βλέπει με μεγάλη προσοχή τους τρεις, αλλά και τον Ναβουχοδονόσορα. Και όταν φτάνουν μπροστά του, τους λέει, άκουσα, δεν ξέρω αν είναι πραγματικό γεγονός, αν πράγματι όμως είπατε ότι δεν προσκυνάτε την εικόνα μου και δεν λατρεύετε τους θεούς μου, να ξέρετε ότι τώρα που θα ακουστεί το σύνθημα, η σάλπιγγα και οι λοιπές φωνές μουσικής, εάν δεν προσκυνήσετε τώρα θα σας ρίξω στη γάμινο του πυρός της γεωμένη. Και ευχαριστούμε τον Θεό για την απάντηση των τριών αυτών αδελφών, γιατί εκ του περισσεύματος της καρδίας λαλεί το στόμα. Η καρδιά τους ήταν γεμάτη με απόφαση θανάτου. Αυτή είναι η απόφαση του θανάτου. Αυτή είναι η απόφαση πίστης. Αυτή είναι η απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό. Απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό.
ο Θεός τον οποίον λατρεύουμε, είμαστε βέβαιοι ότι μπορεί να μας ελευθερώσει από τη δύναμη της φωτιάς μέσα στο καμίνι, αλλά και από τη δική σου εξουσία. Βασιλιά μου, λένε οι τρεις. Αλλά το πιο σημαντικό είναι η συνέχεια. Αλλά κι αν αποφασίσει να μην μας ελευθερώσει, εμείς και πάλι δεν θα προσκυνήσουμε την εικόνα σου και δεν θα λατρεύσουμε τους θεούς. Δηλαδή, η πίστη δεν στηρίζεται στην ευλογία. Πιστεύω γιατί ξέρω ότι θα με ευλογήσεις. Η πίστη στηρίζεται στην αγάπη. Πιστεύω ότι μ' αγαπάς και σ' αγαπάω. Στηρίζεται στο φόβο τον αληθινό του Θεού. Δεν είναι δηλαδή η πίστη ανταλλακτικό αγαθό. Εγώ θα σε πιστεύω και εσύ θα μου δίνεις. Η πίστη είναι μία προσφορά χωρίς προσμονή ανταπόδοσης. Αυτή είναι η πίστη του Θεού. Εγώ σε πιστεύω, θα με θεραπεύσεις. Όχι. Εγώ σε πιστεύω, είτε με θεραπεύσεις είτε δεν με θεραπεύσεις. Εγώ σε αγαπάω γιατί θα με ευλογήσεις. Εγώ σε αγαπάω έτσι κι αλλιώς. Γιατί εάν είναι διαφορετικά, θα απογοητευτούμε. Επειδή ο Θεός δεν ευαρεστείται σε ανταποδοτική πίστη, αλλά ευαρεστείται σε προσφορές και δεήσεις. Και όταν θα απογοητευτούμε, θα σκανδαλιστούμε. Και όταν θα σκανδαλιστούμε, θα χάσουμε τα πάντα. Θέλω να το επαναλάβω, αδελφοί αγαπητοί, γιατί αυτό είναι το μεγάλο μυστικό του ανθρώπου στον οποίο ο Θεός ευαρεστείται και του ανθρώπου τον οποίο ο Θεός χρησιμοποιεί για το έργο Του. Βεβαίως σώζει, αλλά μέσα στους ήρωες της πίστεως, στους άντρες της πίστεως που λέει στο Ιώτα κεφάλαιο, λέει κιόλας, εβασανίστησαν, εδοκίμασαν εμπαιγμούς και μάστιγες, ελιθοβολήθησαν, επριονίστησαν, επειράστησαν, με σφαγή μαχαίρας απέθανον. Όλα αυτά ήρωες της πίστεως και άλλα πολλά. Ο Θεός λοιπόν δοξάζεται είτε με τη θυσία μας που έχει κίνητρο την πίστη διαγάπης ενεργουμένη, είτε με τις ενέργειές Του. Και ο χριστιανός πρέπει να είναι έτοιμος να ξέρει ότι εκείνο το οποίο θέλει ο Θεός είναι αυτό το οποίο προτείνει ο Απόστολος Παύλος. Παραστήσατε τα σώματά σας θυσία ζώσα. Θυσία. Αγία ευάρεστο. Ιδιαίτερα δε στους ανθρώπους τους ιδιαίτερους ο Θεός απαιτεί μεγάλη θυσία. Η δόξα του Αποστόλου είναι η θυσία. Της Αποστολικής Διακονίας είναι η θυσία. Όπως η δόξα του Ευαγγελιστού είναι η αγάπη, η δόξα του Διδασκάλου είναι η εκτέλεση πρώτα. Η δόξα του Ποιμένα είναι η υπηρεσία. Σε κάθε διακονία που δίνει ο Χριστός έχει και απαιτήσεις. Σε κάθε τι που χαρίζει ο Θεός θα ζητήσει. Σε όλους όμως
Δεν θα πάμε στο Θεό επειδή δίνει. Θα πάμε στο Θεό επειδή είναι Θεός. Επειδή έχει στα χέρια Του την αιώνια ζωή. Γι' αυτό και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός λέγει «Εγώ θα σας πω ποιον να φοβήστε». Όχι αυτόν που έχει εξουσία να φωνεύσει, αλλά όχι να απολέσει, αλλά όχι να στείλει την ψυχή στην κόλαση, αλλά να φοβήστε αυτόν που έχει εξουσία και να φωνεύσει και να απολέσει και να στείλει την ψυχή στην κόλαση. Θέλω να επιμείνω λίγο σε αυτό, γιατί το αύριο του ανθρώπου ο οποίος δεν έχει κατανοήσει ότι ο Θεός θέλει να παραστούμε το σώμα μας θυσία, ζώσα, αγία και ευάρεστο εις το Θεό, θα απογοητευτούμε, θα απογοητευόμαστε. Ο Θεός δεν μας καλεί για να μας δώσει, μας καλεί για να Του δώσουμε. Σκληρό φαίνεται αυτό. Να Του δώσουμε την προσφορά μας, τη ζωή μας, την ψυχή μας, τη λατρεία μας, την αγάπη μας, τη σκέψη μας. Είναι αυτό που είπε ο δούλος που του έδωσε τιμνά ή το τάλαντο και αυτός το κρύψε. Ξέρω ότι είσαι αυστηρός και από εκεί που δεν δίνεις παίρνεις και από εκεί που δεν παίρνεις θερίζεις. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι, αλλά δεν είναι όλη η αλήθεια. Η αλήθεια όλη είναι ότι ό,τι κάνει ο Θεός το κάνει για την παιδεία, για την καρποφορία και για το έλεος αυτό. Την παιδεία να σε εκπαιδεύσει. Ο δάσκαλος στο σχολείο τι σχέση έχει με το μαθητή? Όλο του ζητάει. Γράψε διαγώνισμα, γράψε αυτό, κάνε εκείνο, μάθε αυτό, λύσε αυτό. Όλο του ζητάει. Και ο μαθητής υποτάσσεται γιατί ξέρει ότι ο δάσκαλος θα του δώσει τη γνώση τελικά. Αυτός είναι ο Χριστός, αδερφοί. Όλο μας ζητάει. Το πρώτο που μας ζητάει είναι να αγαπήσεις τον πλησίον σου σαν τον εαυτό σου. Το δεύτερο που μας ζητάει είναι να αγαπήσεις τον αδελφό σου όπως εγώ σε αγάπησα. Το άλλο που μας ζητάει είναι να προσεύχεσαι. Να μελετάς το Λόγο του Θεού. Όλο ζητάει. Αλλά αδελφοί αγαπητοί, δεν είναι αυστηρός. Ο Θεός είναι αγάπη. Είναι λοιπόν δύο πράγματα τα οποία μπορούν να φέρουν καταστροφή στον πιστό. Το πρώτο είναι να νομίζει ο πιστός ότι ο Χριστός όλο δίνει. Θα πάω για να μου δώσει. Το δεύτερο είναι, επίσης πολύ σοβαρό, είναι ότι ο Χριστός είναι αυστηρός και όλο παίρνει. Αυτές είναι σκέψεις και τρόπος ανθρώπινης σκέψης, συμφεροντολογικής σκέψης. Η αλήθεια είναι, αδελφοί αγαπητοί, πως ο Θεός είναι τέλειος, αγαθός, ελεήμων, ικτήρμων, πολυέλεος, πολυεύσπλαχνος και μας αγαπάει με μία αγάπηση αιώνια και η σκέψη Του είναι όλο αγάπη και τόσο πολύ αγάπησε τον άνθρωπο που δεν λυπήθηκε τον Υιό Του το μονογενή. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό
να κατανοήσω πώς βλέπω και πώς πλησιάζω το Θεό. Τον βλέπω απαιτητικό, να ντύνομαι σεμνά. Άκουσα ένα κήρυγμα που τη σεμνότητα την έκανε παράβαση. Όχι, και έτσι εμείς το ξεπεράσαμε, λέει αυτό. Βέβαια, είναι απαίτησης του Θεού. Αλλά απαίτησης γιατί? Για τη δόξα Του, για το έλεος Του, για την ασφάλειά μας, για τη χαρά μας, για την ευλογία μας. Για σκεφτείτε δηλαδή ένας πατέρας να αποδεχθεί τη γνώμη του παιδιού του που λέει αυτός ο δάσκαλος είναι πολύ απαιτητικός. Δεν τον θέλω. Να πάω σε ένα δάσκαλο που να μην ζητάει πολλά. Θα μείνει τούβλο απελέκητο. Ξύλο απελέκητο. Εάν ο δάσκαλος, έλατε να παίξουμε τρίλιζα και να πούμε ανέκδοτα και να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τι θέλετε, παιδάκια μου? Ό,τι κάνω εγώ στο Δημητράκι. Ό,τι θέλεις, Δημητράκι μου. Αλλά είναι για λίγο. Η μάνα όμως και ο πατέρας λέει όχι, ό,τι θέλεις, θα κάνεις αυτό, θα κάνεις εκείνο, ό,τι έκανα και εγώ στα παιδιά μου. Να δούμε λοιπόν το Θεό με την πραγματική του έννοια, αδελφοί. Ναι, είναι αυστηρός, γιατί μας αγαπάει, γιατί θέλει να προοδεύσουμε, γιατί θέλει να αυξηθούμε. Σκεφτείτε ένα παιδί, ένα πατέρα να λέει στα παιδιά του, θέλετε κάθε παιδιά μου, θέλετε να μην διαβάζετε, μην διαβάζετε. Θέλετε να τρώτε μόνο γαριδάκια, τρώτε μόνο γαριδάκια. Τι θα πάθουν τα παιδιά αυτά? Καταστροφή. Ενώ ο καλός ο πατέρας είναι αυστηρός. Ξύπνα να διαβάσεις, ξύπνα να πας σχολείο, έλα να μου πεις το μάθημα αν το μάθες. Εκεί είναι που τα χαλάνε τα παιδιά. Όχι, και να σου το πω, το διάβασα. Λέει, άμα το διάβασες πες το μου. Έτσι έλεγα εγώ. Ήρθε προχτές το εγγονάκι μου το μεγάλο, λέει, παππού, θα διαβάσουμε μια γεωγραφία μαζί. Να διαβάσουμε. Διαβάζει, του το λέω, μου το λέει, λέω πάμε παρακάτω. Διαβάζει, ξαναπες το μου, του λέω. Γιατί ας το ξαναπώ? Λέω, ξαναπες το μου να δούμε αν το ξέρεις. Μου λέει, παππού, είσαι πολύ αυστηρός. Εγώ δεν διαβάζω έτσι με τη μαμά. Λέω, πώς διαβάζεις? Λέει, το διαβάζω, και του λέω, το διάβασα και έφυγα. Μα, τη λέω, ωραίο διάβασμα κάνεις. Από όλο το κεφάλαιο διαβάσαμε τις 10 πρώτες γραμμές. Τις ήξερε όμως. Γυρίζει. Παππού, πήρα 10 στη γεωγραφία. Λέω, τα 10 πρώτα, τις 10 πρώτες σειρές είπες, ε? Ναι, μου λέει, αυτό είπα. Γιατί σήκωσα το χέρι μου να ξεκινήσω πρώτος. Κακός παππούς ήμουν ή καλός, τι λέτε εσείς? Πολύ καλός. Μόνο γι' αυτό. Αν ήμουν κακός παππούς, το διάβασε, μπράβο, πήγαινε στο καλό. Ο Θεός λοιπόν είναι αυστηρός, ναι, γιατί είναι καλός. Γιατί μας αγαπάει. Και το ερώτημα είναι, υποτάσσομαι σε αυτόν που θέλει το καλό μου ή θέλω τους άλλους που είναι οπαλά και τραλαλά? Λέει, τώρα πειράζει να φοράμε καυτά σορτσάκια οι κόρες μου 15-18 χρονών? Πειράζει? Δεν ξέρω εγώ εσύ τι λες. Εμείς τα ξεπεράσαμε αυτά. Εμείς είμαστε χριστιανοί open minded. Δεν μας ενδιαφέρει το ντύσιμο, το χριστιανικό. Α, εντάξει. Εμάς μας ενδιαφέρει. Όλα μας ενδιαφέρουν. Όλα μας ενδιαφέρουν, ό,τι λέει η Γραφή. Όλα μας ενδιαφέρουν. Και ξέρετε τι λέει η Γραφή? Οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων σε επέπεσαν επ' εμέ. Και επειδή κάνεις το θέλημα του Θεού, θα σε ονειδίζουν. Να λοιπόν οι τρεις, κάνανε το θέλημα του Θεού, τους ονειδίσανε. Φτάνει μπροστά στον Αυγουδονόσορα, λέει, προσκύνησε, λέει, δεν προσκυνάμε, ρίχτε τους μέσα. Εκείνο που έχει σημασία όμως, αδελφοί, είναι το τέλος της υποθέσεως. Εκείνο που έχει σημασία είναι το τέλος της υποθέσεως. Δεν είναι η ευχαρίστηση τωρινή. Το τέλος της υποθέσεως, το έπειτα έχει σημασία. Τους ρίξανε,
Ο Κύριος έστειλε έναν άγγελο, θα αφήσει τα παιδιά του. Πώς θα δοξάσει το όνομά του? Στέλνει έναν άγγελο μέσα στη φωτιά, όσοι πήγανε κοντά καήκανε και αυτοί κάνανε βόλτες. Βόλτες μέσα στο καμίνι. Βόλτες πάνω κάτω, πάνω κάτω. Αλλά δεν ήταν μόνοι τους, ήταν και ο άγγελος δίπλα. Ο Ναβουχοδονόσορ τα χάσε. Λέει, μα εμείς δεν τους ρίξαμε δεμένους. Λέει, ναι. Γιατί εγώ τρεις δεν ρίξαμε, τρεις. Γιατί έβλεπα εγώ τέσσερις και κάνουν βόλτες. Και ο ένας από αυτούς μοιάζει με άγγελο Θεού, με Υιό Θεού. Παίρνει, βγαίστε έξω, λέει, λάτε έξω. Βγήκαν, τρέξαν όλοι. Ούτε τα ρούχα τους είχαν καεί, ούτε οι τρίχες τους είχαν καεί, τίποτα. Οσμή φωτιάς δεν είχε περάσει από πάνω τους. Να τώρα η τέλεια αλλαγή. Ο Ναβουχοδονόσορ τα χάσε. Και βγάζει διάταγμα. Ευλογητός ο Θεός του Σεδράχ, του Μισάχ και του Αβδεναγώ, ο οποίος ελευθέρωσε τους δούλους αυτού, κατευθείαν δούλους. Κατάλαβε ότι οι τρεις αυτοί είναι δούλοι του Θεού του Υψίστου. Τους δούλους αυτού, γιατί πρώτον, ήλπισαν σε αυτόν. Δεύτερον, παρήκουσαν το λόγο του βασιλέως υπακούοντας το λόγο του Θεού. Και τρίτον, παρέδωκαν τα σώματα αυτών θυσία ζώσα, για να μην λατρεύσουν ούτε να προσκυνήσουν άλλων θεών εκτός του Θεού αυτών. Αυτά τα τρία είναι που έκανε τον παντοδύναμο πανίσχυρο Ναβουχοδονόσορα να δοξάσει τον αιώνιο Θεό. Αυτά τα τρία είναι. Ήλπισαν στο Θεό, παρήκουσαν τα νόμιμα των εθνών, τις εντολές των ανθρώπων που παραβαίνουν το λόγο του Θεού, και δεν επαναστάτησαν, αλλά παρέδωκαν το σώμα τους να καεί. Αλληλούια. Αυτές είναι οι αρχές της κυβερνήσεως, της επιστήμης κυβερνήσεως, για να καταστήσουν τον κάθε έναν από εμάς που θέλει ο Θεός να είμαστε οικονόμοι της πολυειδούς χάριτος του Θεού και οικονόμοι των μυστηρίων του Θεού. Ελπίζουμε στο Θεό και υποτασσόμεθα και υπακούμε μόνο σε Αυτόν. Οποιαδήποτε άλλη εντολή έλθει από οποιοδήποτε άλλο πρόσωπο, το αρνούμεθα απόλυτα. Αλλά η άρνησή μας δεν είναι επαναστατικό δικαίω, αλλά παραδίδοντας τον εαυτό μας εις τον κρίνοντα δικαίως. Παραδίδουμε το σώμα μας υπέρ του ονόματος του Κυρίου. Το αποτέλεσμα είναι θαυμαστό. Αλλά για να φτάσεις εκεί θα πρέπει να έχεις κατανοήσει ποιος είναι ο Θεός. Αν είναι αυστηρός ή όχι, αν μπορείς να τον εμπιστευθείς και αν πρέπει να τον υπακούς κατά πάντα. Ναι, είναι αυστηρός. Όπως θέλω έναν αυστηρό δάσκαλο στο παιδί μου, υπήρχε μια καθηγήτρια γερμανικών που ήταν πολύ αυστηρή στον Τίνο και έμαθε γερμανικά ο Τίνος. Αυστηρός. Αυστηρός όμως στο να κάνει τον άνθρωπο καλό μαθητή του Θεού, μαθητή του Χριστού, καλό χριστιανό και ευλογημένο χριστιανό. Γιατί αλλιώς ο άνθρωπος θα λέει ότι είναι χριστιανός και δεν θα έχει σχέση με τον Θεό. Θα λέει, θα νομίζει, θα υποψιάζεται, θα ελπίζει, αλλά ο Θεός δεν θα αποδεικνύεται ποτέ δυνατός αυτόν. Να πάρουμε την καλή αυτή απόφαση, αδερφοί. Θέλουμε αυτόν το Θεό, της γραφής το Θεό, όχι των ανθρώπων το Θεό, ούτε του Ναβουχοδονόσορα, ούτε της καλοπέρασης. Το Θεό της γραφής, τον Χριστό του Ευαγγελίου, το Λόγο τον απόλυτο. Ήθε ο Θεός να μας κάνει φοβουμένους
και ευλαβουμένους το όνομά Του, τώρα και πάντοτε. Αμήν.